Γεια σας, σήμερα θα δείξω λίγα πράγματα που δεν τα ξέρουν πολύ στο Clash of Clans. Τα παραπάνω είναι για τα Χριστούγεννα, εννοεί πράγματα ειδικά για τα Χριστούγεννα. Θα σας δείξω εντάξει, τα παραπάνω τα με τούτο. Να σας δείξω κάτι από τι έχει πίσω από τούτε. Christmas, Pumpkin Bomb. Δεν ήξερα πότε υπήρχε το πράγμα. Έκαναν το μόνο έτσι. Για τα Halloween και... Όχι για τα Χριστούγεννα, συγγνώμη. Τούτο είναι το πρώτο. Το δεύτερο... Έχει κάποια που... Πέρα να δω είναι τούτο. Όχι, δεν είναι τούτο. Εντάξει, δεν είναι μόνο για τα Χριστούγεννα, αλλά θα σας δείξω το... Όμως δεν ήθελα τα Χριστούγεννα να πω. Obsidian Tower δαμε. Κοιτάτε, όταν βάλεις ας πούμε ό,τι να είναι εδώ, θα βάλω το μπαρμπάρι και με κοφτεί, κοιτάτε κάτι. Νομίζω σκοτώνει μου το Barbarian King. Ναι, σκοτώνει μου το Barbarian King. Και αν το βάλω τη δύναμη του, πάλι σκοτώνει μου. Και τους Barbarians που βγάλει το Barbarian King. Με το Obsidian Tower αυτό. Να σας δείξω έτσι πράγματα. Θα σας δείξω, τούτο νομίζω δείξατε σε άλλο βίντεο. Όμως πάλι να σας δείξω και μέσα τούτο. Το Sam Dolls. Και ένα Raimi. Δεν είμαι σίγουρος, τούτο ή άλλο. Μα δεν είναι αυτός ο Raimi. Όχι, γιατί είπα το άλλο τον άλλον. Άτε, bookmark. Στο Sam Dolls και είναι αυτός ο Ken, νομίζω είναι ο Ken. Αυτός που είναι, αν είσαι με το Spell Factory. Το Santa Spell μέσα στο Clan Castle, μέσα στο Spell Factory. Βασικά όχι Santa Spell, Santa κάτι σύρνει σου δώρα χαμέ και μπορεί να τα ανοίξεις όπως, να τα διαλύσεις όπως διαλύονται τα δέντρα. Και να πάμε στο επόμενο. Εντάξει, αυτό δεν είναι κάτι πολλά το, όμως να σας δείξω. Στον Gold Rush. Άμα το βρω. Άτε. Πού είναι το Gold Rush? Α, το. Εντάξει, θα το κάνω attack. Αυτό ήταν το πρώτο βέντο που το Clash of Clans που είσαι τούτα το Χριστούγεννο πάνω. Το πρώτο βέντο που ευκαιρία στο Clash of Clans με τούτα πράγματα. Αυτό ήταν σε τούτο και είναι ακόμα ένα με έτσι βέντρο. Άτε. Πού είναι? Είναι το... Δεν ξέρω πώς ευκαιβάζεται το όνομα. Go Bad Town. Και αυτό άλλο βέντρο που άλλο update νομίζω τούτο. Δεν είμαι σίγουρος. Ναι. Και να δω νομίζω... Περιμένετε λίγο. Και ακόμα ένα βέντρο που ένιξα στο επόμενο update. Νομίζω ήταν στο επόμενο update. Που έχει τούτα τις μπάλες πάνω. Δεν ξέρω πώς ονομάζονται. Καταλάβατε. Εντάξει, αυτό ήταν τα πράγματα που ήθελα να σας δείξω. Να σας δείξω όλα τα πράγματα που ξέρω. Αυτό είναι το clan νομίζω με 3 leaders. Το ένα είναι ο Ελά. Τούτο νομίζω που είναι. Περίμενα να σας πω. Ναι, ο άλλος είναι δεν ξέρω να φτιαβαστώ το όνομα. Ο level 168 και έχει ακόμα ένα leader. Άτε να το δούμε. Είναι είσαι 3 leader αυτό το clan. Το δάμε το τρίτο. Ναι, το δεύτερο είναι τούτο που είναι... Τούτο είναι τάχο λεφτά. Σε Titan.
Βασικά όλοι που τα μετά έχω λεφτά, ό,τι βλέπετε. Όλοι. Εντάξει, αυτό είναι ότι γυρεύει μέσα το Α, εντάξει, πήγε και το. Ναι. Το επόμενο εσύ καμπόσα donate. 498 και εγώ είμαι χαρούμενος που έκανα τόσα. 862. Να δούμε. Ήξερα κάποιο που μέσω κλάν που κάνει καμπόσα. Εντάξει, τώρα δεν κάνει τόσα. Όμως κάνουν στην καμπόσα donate πολλά. Τούτο είναι ένα κλάν που έχασαν φτιάωσα 20 ώρες, 7 ισοπαλίες και 0 wins. Και level 6 κλάν, ας πούμε. Δεν δοκιμάζουν τίποτε. Foster decor, αυτό τι είναι. Δεν ξέρω αν είναι μέσα, πρέπει να δούμε. Είναι πάντα μέσω κλάν. Το τι τα έχω λένε 9. Άτε να δούμε. Έτω. Αυτός. Τάχολ 5. Και level 187. Όμως αυτός είναι ο κανονικός leader του κλάν. Όμως μπαίνει και ευκαινείς από το κλάν επειδή πώς θα σας πω, εσύ 718.000 donate και 1735 αστέρια στο org. Εσύ καμπόσα πιο παραπάνω που μένα. Και το Samdolls το τονίξω ότι γυρεύει δαμή. Το Samdolls έδειξα να σας ξαναδείξω. Εν αυτός δεν ήξερα να σας έδειξα εσύ το Santa Spell. Εμένα πιο πολλά από τούτα. Εσύ και ακόμα ένα όμως δεν μπορώ να σας το δείξω. Έκανα ένα βίντεο συγκεκριμένα για Gino. Εμένα πιο πολλά αρέσκει με αυτό το βέντρο που όλα που έφυγαν στο Clash of Clan είναι νομίζω. Δεν είμαι σίγουρος αν είναι σε Gino. Να δούμε. Όχι. Δεν ήξερα ποιος είναι. Έτσι όπως είχε τις μπάλες πάνω. Θα τα έβαλεσουμε και τούτο. Και αυτό. Και σε 8 μέρες είναι το τάγχολ μου. Περίπου, βασικά πιο λίγο από 8 μέρες. Πρέπει να κάνω troops για να κάνω τον Age στο War. Ωραίος, 6 gems. Τώρα πρέπει να μαζέψω για τα X-Bow. Για τα X-Bow 6 εκατομμύρια. Και για τούτη που δάμε 40.000 Dark. Και αυτό ήταν το βίντεο, θα σας δείξω πιο πολλά τζένα τα πράγματα. Και εντάξει. Bye bye.